Γεια χαρά σε όλους. Θοδωρής Ζήρας εδώ, mathematicathalas.gr και εσύ παίζεις Jam Reaction και τα δύο μαζί κάθε Τετάρτη πλέον την να γίνει παράδοση πλέον και αυτό βέβαια ποιος φταίει γι' αυτό, εσείς φταίτε. Έτσι το λέω με την καλή έννοια, με τις συμμετοχές σας. Είναι πάρα πολλές πλέον οι συμμετοχές, ξεπερνάνε τις 10 και τις 15 για κάθε Jam, πράγμα που σημαίνει ότι μπορώ να έχω υλικό για να μπορώ να ανεβάζω εσάς και τις ικανότητές σας να τις δούμε όλοι και έτσι να δημιουργηθεί ένα boarding σε αυτή την κιθαριστική κοινότητα που έχουν φτιάξει. Σήμερα λοιπόν θα έχουμε πάλι 6 συμμετοχές και οι περισσότερες είναι, και οι δύο είναι στα δύο μπαλαντοειδή backing track, στο ένα με τα 4 τέταρτα και στο άλλο με τα 3 τέταρτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντικό το ότι συμμετέχετε, το ότι εκτίθεστε και αυτό που θα διακρίνουμε σε αυτά τα jumps είναι ότι έχουμε όλα τα στυλ, όλα τα επίπεδα, διαφορετικά διαπαιξήματος. Βλέπεις ότι για το ίδιο πράγμα, για ένα backing track θα δεις 6 διαφορετικές προσεγγίσεις που καμία δεν μοιάζει με καμία. Και όσον αφορά την τεχνική, όσον αφορά την έκφραση, όσον αφορά τις επιλογές κλιμάκων κλπ. Όποιος θέλει να συμμετέχει σε αυτά τα βίντεο, πηγαίνει στην playlist που βρίσκεται από κάτω, κατεβάζει όποιο βίντεο, όποιο backing track από όλα του αρέσει, το ανεβάζει στο YouTube, γράφει στον τίτλο G ερωτήσεις για να μπορώ να το βρω και το όνομά του, με όποιο όνομα θέλει αυτός να αναφερθεί, είτε ψευδέλμο είτε οτιδήποτε, δεν έχει καμία σημασία και θα παρουσιαστεί σε επερχόμενο εσύ παίζεις jam reaction video και έτσι ο κόσμος θα δει τις ικανότητες σας και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό γιατί ανεξαρτήτως επέδου, ανεξαρτήτως στυλ, ανεξαρτήτως οτιδήποτε θα μπει αυτός που θέλει να συμμετέχει σε μια δημιουργική διαδικασία, δηλαδή να κατεβάσει ένα backtrack, να προετοιμαστεί, να ετοιμάσει κάτι ωραίο, να εκτεθεί δημόσια και αυτή η έκθεση θα τον κάνει καλύτερο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Έτσι. Και πιστεύετε ότι πολλές φορές μπορεί και κάποιος να σας δει, να σας επιλέξει σε μια δουλειά, σε οτιδήποτε, σε μια συνεργασία και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Γιατί αυτά τα βίντεο τα βλέπουν πλέον 1000 και 1500, έτσι. Πράγμα πάρα πολύ σημαντικό. Πάμε να δούμε τις σημερινές μας συμμετοχές. Ο Φλήνος ο Πέρης λοιπόν. Συγχαρητήρια. Δεν μίλησα καθόλου. Πάμε να τα δούμε από την αρχή, δεύτερη φορά και να κάνουμε κάποιες παρατηρήσεις. Καταρχάς παίζει με μια τύπου τέλε. Καταπληκτικές οι αρμονικές στην αρχή, έτσι. Βλέπετε πόσο ωραία τις παίζει. Να τη δούμε μια φορά. Πώς τις παίζει λοιπόν αυτές τις αρμονικές, τι κάνει. Θα βάλω καθαρό ήχο. Πιάνει, δεν θα δείξω ότι πιάνει, δεν έχει καμία σημασία. Θα δείξω τη λογική. Μπορεί να πιάσει μια νότα, εδώ με το αριστερό χέρι, ας πούμε λοιπόν το πέμπτο τάστο της ρε χορδής. Έτσι. Έχω καθαρό ήχο. Πέμπτο τάστο λοιπόν ρε χορδής και τι κάνεις. Χτυπάς 12 τάστα μετά. Δηλαδή, έχω πέμπτο τάστο, έχω ένα σο λοιπόν στην πέμπτη στη ρε χορδή, άρα θα πάω λοιπόν 5 και 12, 17. Βλέπετε τις αρμονικές που ακούγονται, να δυναμώσω και λίγο να ακούγεται καλύτερα. Βλέπετε. Πάω από κάτω. Έτσι. Πάμε ακριβώς άλλη μια φορά που το κάνει. Επίσης κάνει κάτι ακόμα πιο πονηρό. Αντί να τη χτυπήσει με το. Έτσι, με τον αντίχειρα. Αντί να τη χτυπήσει λοιπόν με το μέσο. Τι κάνει. Βάζει. Με τον δείκτη, ακριβώς 12 τάστα μετά, δηλαδή στο 17, πάλι, και χτυπάει. Βλέπετε τι κάνει. Από κάτω. Έπρεπε να βλέπετε την τεχνική. Ακουμπάει λοιπόν, πιάζει την νότα στο 5, βάζει τον δείκτη στο 17 και χτυπάει με το
με το διπλανό δάχτυλο τη χορδή και ακούγει την νότα. Πολύ ωραία τα voicings, καταπληκτικά. Τα ακούγει μια μελωδία. Πάρα πολύ ωραία μελωδία. Παίζει τα ακόρντα, κάνει ωραία open voicings και chord melody ταυτόχρονα. Δηλαδή ακόρντο και μελωδία. Δεν το πνώ. Πολύ ωραίο το με αρπέτζιος το είσοδό του. Και εξακολουθεί μετά πίσω, βλέπετε, το έχει δουλέψει πολύ ο άνθρωπος. Συγχαρητήρια. Εξακολουθεί πίσω να παίζει chord melody και παίζει αναστροφές. Κάνει ωραία ενδιαφέροντα voicings από πίσω πάνω στα χόρτα. Τώρα μπαίνει και βλέπετε, εξακολουθεί να παίζει. Πολύ ωραία μιξαρισμένα. Ακούγονται όλα ωραία. Τα χόρτα. Στο στυλ του παίζει έτσι λίγο. Θέλει να παίξει εκτός. Παίζει με πολλά διαστήματα. Τώρα ακούμε στα κόρτα. Έτσι προσθέτει. Βλέπετε. Κοιτάξτε τι έκανε εδώ. Παίζει το ακόρντο και έχει on the top note. La. Si. Και mi. Μετά πάει do. Και on the top note. Υπάρχει δηλαδή μια κινούμενη μελωδία. Και μετά παίζει το voicing με τέτοιο τρόπο. Ώστε να προσθέτει. Δηλαδή, ακούς παράλληλα αυτό που παίζει στον σχεδιασμό και ακούς και παράλληλα μια μικρή μελωδία, ένα μικρό chord melody από πίσω. Έτσι, και δίνει ένα πολύ ωραίο ενδιαφέρον. Και κοιτάξτε τι κάνει και στο τέλος. Πώς τελειώνει. Τώρα. Πάρα πολύ ωραίο. Συγχαρητήρια. Έτσι, πραγματικά δουλεμένο. Ο άνθρωπος δηλαδή αυτό τώρα για να το φτιάξει δεν το βγάλε σε 5 και σε 10 λεπτά. Έτσι, έκατσε, είδε τα κόρντα, έφτιαξε το chord melody του. Με τον τρόπο που το κάνει, γιατί το έχουμε δει και άλλα βίντεο, και πίσω στο όλο στον συνδυασμό έπαιξε αυτά που παίζει, δηλαδή την κλίμακα όπως τη χρησιμοποιεί με τον τρόπο, παίζοντας πολλά διαστήματα, παίζοντας έκτες, έβδομες, οκτάβες κλπ. Για να ξέρετε το ενδιαφέρον αποτέλεσμα. Συγχαρητήρια, καταπληκτικό. Πάμε δεύτερη συμμετοχή και βλέπετε, ωραίο βίντεο, ωραία εικόνα. Προφανώς πρέπει να είναι με κινητό τηλέφωνο, το βλέπω αυτό γιατί έχει θόρυβο λίγο, δηλαδή έχει αυτά τα, που αρχίζουν τα πίξελ λίγο και. Γίνονται πιο έντονα, αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Η εικόνα είναι αξιοπρεπέστατη, ο ήχος είναι τέλειος, γράφει με κάρτα ήχου και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όσο μπορείτε, γράψτε με κάρτα ήχου για να έχετε καλύτερο ηχητικό αποτέλεσμα. Έτσι. Δεύτερο, Γιώργος Χαλκιαδάκης. Συγχαρητήρια, καταπληκτικό. Πάμε να το δούμε άλλη μια φορά. Καταρχάς έχουμε εξωτερική εγγραφή, έτσι δεν είναι με κάρτα ήχου. Είναι προφανώς από το μικρόφωνο της κάμερας ή του κινητού τηλεφώνου. Πράγμα που σημαίνει ότι είναι λογικό ο ήχος να υπολείπεται σε ποιότητα, για παράδειγμα σε σχέση με, με την προηγούμενη συμμετοχή. Έτσι, παρ' όλα αυτά ακούγεται ωραία. Επίσης λέμε ότι είναι σε ένα άδειο δωμάτιο. Πράγμα που σημαίνει ότι θα υπάρχει reverb αναγκαστικά από το δωμάτιο. Έτσι. Κάθε σε μια γωνία, χωρίς καθόλου έπιπλα, χωρίς κάτω χαλί, χωρίς κάτι να απορροφά τις αντανακλάσεις. Οπότε γι' αυτό και υπάρχει αυτό το reverb στο όλο αποτέλεσμα, έτσι, όχι μόνο στην κιθάρα, αλλά και στο backing track. Ξεκινάμε τον Νική. Πάλι τον Νική, πολλά. Πολύ ωραίο θέμα. Πολύ ωραίο, πολύ εκφραστικό. Άψον το σύγκομα. Έτσι όλοι στο πρώτο κουτάκι ψηλά. Με ακουστή 3-4. Τέλειο σύγκομα. Πάρα πολύ ωραίο. Και ένα. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Και λίγο αεόλιαν και μετά γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα στο τέλος.
τελειώνει στο 2. Να το. Στο τέλος έκανε C. Και δεν, ίσως δεν του άρεσε. Και τελευταία στιγμή από το 9, 2. Πήγε σε μια πιο safe επιλογή. Πάμε το La minore. Έπαιξε ένα 3. Έτσι. Την νότα του ακόρντου. Συγχαρητήρια, είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Βλέπετε με τι συνέστημα έπαιξε. Αλλά βλέπετε ότι και ο ίδιος το αισθανότανε. Έκανε γκριμάτσες, σήκωνε, κουνιότανε γενικώς. Και βλέπετε ότι πόσο διαφορετικό ήταν τώρα πάνω στο ίδιο πράγμα. Έτσι. Πόσο διαφορετικό παίξιμο. Ο προηγούμενος έπαιζε με διαστήματα, έκανε άλλη προσέγγιση. Βλέπετε εδώ ο Γιώργος Καλκιαδάκης. Πόσο διαφορετικό παίξιμο. Πάρα πολύ ωραίο, έτσι. Πιο blues επιρροές, πολλά σηκώματα. Πάρα πολύ ωραία, βλέπετε. Και επίσης βλέπετε που καβαλάει ο αντίχειρας. Κοιτάξτε πώς έχει τον αντίχειρα πάνω από τον μπράτσο. Έτσι. Και είναι λογικό να κάνει κάτι τέτοιο εφόσον θέλει να παίξει με τόσο πολλά σηκώματα. Βοηθάει να έχει τον αντίχειρα πάνω για να μπορέσει να πιάνει την νότα και να τη δίνει. Έτσι να καταλάβει. Συγχαρητήρια Γιώργο, πάρα πολύ ωραίο. Και αν μπορείς την επόμενη φορά να γράψεις και με κάρτα ήχου, αν γίνεται ακόμα καλύτερα. Αλλιώς και πάλι, μια χαρά είναι. Πάμε λοιπόν τρίτη συμμετοχή. Sang Metal. Συγχαρητήρια λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο, Sang Metal, δεν γράφει κάποιο άλλο όνομα, πάμε να το δούμε ξανά. Καταρχάς, Yamaha Pacifica, πολύ ωραίες αυτές οι Yamaha Pacifica, τις ωραίες κιθάρες και λίγο θα έλεγα εγώ υποτιμημένες, αδυνάμεις ότι δεν θα δείτε πάρα πολλούς να παίζουν, αλλά είναι πολύ ωραία όργανα, έχουν και λίγο από strat, έχουν και λίγο από πιο μοντέρνες κιθάρες όσον αφορά τον ήχο, βλέπετε εδώ παίζει, έχει έναν διπλό και έναν μονό πάνω, ενδιαφέρον συνδυασμός, πάμε να το δούμε ξανά. Ξεκινάμε με πέμπτη. Ωραίο sequence. Ωραίο vibrato. Πολύ ωραίο το δει και πάλι. Ωραίο ρυθμικό, ενδιαφέρον. Πολύ cool, βλέπετε. Παίζει και δύο φορές έχει ξύσει και τη μύτη του. Και δεν το λέω, είναι άνετος. Πρώτη φορά. Ωραίο με τον μπαρ. Δεύτερο μύθι. Πολύ ωραίο, ωραίο το βιμπρατάψοβο. Ωραίο σχήμα. Παραλλαγή ρυθμική. Τέλειο. Και στο ρε σωστά, με την τονική. Μη μινόρε, ψι πέμπτη πάνω. Πάλι τονική. Α, ωραίο αυτό, κάνει. Πολύ ωραία. Έχει ένα λα μινόρε λοιπόν. Και παίζει. Παίζει 4-5, ρε μη. Πάρα πολύ ωραίο έτσι. Βανελληνίστικο style, δεν ξέρω βι τον Μπράτα, Βαν Άλεν. Παίζει λοιπόν, έχει λάμιν ώρα και παίζει 4-5. Έτσι, άρα καταλήγει στο μη, που είναι καλή νότα, έτσι, νότα του ακόρδου. Και κάνει tapping, 5 με τονική, με δεύτερη, με τρίτη και πίσω. Πάρα πολύ ωραίο, εκφραστικό, έτσι να δώσει και μια διαφορετική οπτική, έτσι, πιο αερινή, μιας και το legato αυτό και το tapping ακούγεται. Και λοιπά. Πολύ ωραίο.
ωραίο το αλυματάκι του. Πολύ ωραίο. Παρατηρήσεις λοιπόν. Βλέπω εδώ ένα διάδρομο γυμναστικής, άρα γυμνάζεται. Πίσω βλέπω ποδήλατο, ακριβώς. Το οποίο βέβαια έχει γίνει κρεμάστρα. Με ρούχα. Και το λέω στεβόμενος, γιατί και εγώ κάποια στιγμή είχα πάρει ένα ποδήλατο ελλειπτικό. Ήταν και τα δύο. Και έκανα τη δουλειά μου, έχασα τα κιλά που ήθελα και μετά κατάτησε κρεμάστρα και το πούλησα. Πίσω το κρεβάτι, σχετικά στρωμένο. Συγχαρητήρια λοιπόν, μπράβο, Sankt Metal. Τα λέω για πλάκα αυτά έτσι. Να δώσω και ένα τόνο χαλαρότητας. Λοιπόν, Sankt Metal, συγχαρητήρια, πάρα πολύ ωραία συμμετοχή σου. Cool παίξιμο, ωραίο, έπαιξε σωστές νότες, ωραία ρυθμικά. Έτσι, γιατί και όταν παίζει με τα λίγες νότες, κάποια στιγμή κινδυνεύει και λίγο να αρχίσει να χάνει το ενδιαφέρον. Εδώ βλέπετε το κράτη έχει συνέχεια, γιατί έπαιζε ωραίες νότες. Και ωραία ρυθμικά. Πάμε λοιπόν στην τέταρτη συμμετοχή μας. Παναγιώτης. Παναγιώτη, συγχαρητήρια. Πάρα πολύ ωραίο. Πάμε να το δούμε άλλη μια φορά. Καταρχάς, Παναγιώτης μας άκουσε και πλέον γυρίζει το βίντεο οριζόντια, έτσι, και όχι κάθετα σε selfie mode. Πολύ ωραία, και έτσι βλέπουμε και τα δύο χεράκια, βλέπουμε τα πάντα καθαρά και ωραία. Ωραία εικόνα. Προφανώς γράφει με εξωτερική εγγραφή, με κινητό τηλέφωνο δηλαδή, όχι κάρτα ήχο, αλλά έχει καλό ήχο, γιατί είναι πάρα πολύ κοντά. Και το δωμάτιο βλέπετε έχει πράγματα, έχει πίσω πίνακες, έχει αντικείμενα, έχει έπιπλα, οπότε ο ήχος είναι καλύτερος. Δεν υπάρχει αυτό το reverb που ακούγαμε πίσω στην προηγούμενη συμμετοχή του Γιώργου Χαλκιαδάκη, που είναι το δωμάτιο άδειο, έτσι. Βιμπράτο άψογο. Τι κάνουμε στον Παναγιώτη Σιμών, αναπτύσσει ένα θέμα. Πολύ ωραίο θέμα, έτσι να μας δείξει τις προθέσεις του, μελωδικές. Τέλειο το πρώτο μισό. Χωράει πάλι μελωδικά. Έτσι, παρόμοια ρυθμικά μοτίβο, αλλά άλλες νότες. Και ανεβαίνει. Βλέπετε πως έκανε έτσι το πρώτο μισό. Είμαστε ακριβώς στη μέση του σόλο και έπαιξε μελωδίες. Ανέπτυξε τα μελωδικά του θέματα χαμηλά, ψηλά. Και τώρα μπαίνουμε στο δεύτερο μέρος και τι κάνει πλέον. Αρχίζει να χώνει. Και ξεκινάει με ένα. Με λεγκάτο. Το χαρακτηριστικό που κάνει. Τέλειο. Τι έκανε εδώ λοιπόν. Πήρε την κλίμακα. La minore. La aeolian. Ξεκινάει από τρίτη, τέταρτη. Και παίζει οριζόντιο legato. Έτσι. Με δύο δάχτυλα. Και παίζει. Do re. Si do. Si la. La sol. Sol fa. Fa mi. Έτσι. Παίζει λοιπόν οριζόντια σχεδόν ολόκληρη την κλίμακα. Πολύ ωραίο ακούγεται. Έτσι, αυτά θυμίζουν. Να το πω έτσι. Dave Murray, τέτοιοι κιθαρίστες τα κάνουν αυτά, έτσι. Δεν ξέρω από πού έχει επηρεαστεί ο Παναγιώτης, αλλά μου θυμίζει κάτι τέτοιο. Πολύ ωραία ακούγεται. Πολύ ωραίες αρμονικές, το βιμπράτο. Φανταστικό βιμπράτο, βασικά. Άψω από το λεγκάτο, τέλειο. Αυτό το έχει ξανακάνει και άλλες φορές, έτσι. Τι κάνει, χιλά μινόρε πίσω. Μπαίνει στην πέμπτη. Και κάνει σήκωμα ένα ημιτόνιο, έτσι, όχι να είναι πάνω στην κλίμακα από το μη, πάει στο φα. Πολύ ωραίο, ακούγεται έτσι πολύ ενδιαφέρον, ακούσω το άλλη μία, από το μη πάει στο φα. Με λα μινόρε παίζει από πέμπτη, έκτη. Να το. Πολύ ωραίο. Πάλι οριζόντιο λεγκάτο. Πάρα πολύ ωραίο. Πάλι. Α, και κάνει το κλασικό αυτό ανέβασμα που κάνει. Μπαίνει από την τονική. Και το κάνω όπως το κάνει με δύο δάχτυλα. Εκεί είναι το δύσκολο, έτσι. Με τρία δάχτυλα είναι οκ. Okay. Κάτι τέτοιο. Αυτό το κάνει με δύο δάχτυλα. Εκεί είναι εκπληκτικά δύσκολο, έτσι, για να υπάρχει συντονισμός.
εκπληκτικό. Τι να πω. Συγχαρητήρια. Πάμε λίγο πίσω να δούμε. Τώρα. Α, φοβερό. Α, πολύ ωραίο και το μπράβο στο τέλος και πατάει και το κουμπί να κλείσει την κάμερα. Έτσι. Συγχαρητήρια. Δεν χρειάζεται Παναγιώτη να πατάς κουμπί. Άστο να γράφει, θα το κόψω εγώ μετά. Για να μην έχει άγχος, έτσι. Μην έχει τάχος γενικά. Το φτιάχνω εγώ μετά για να γίνει καλύτερο, έτσι. Λοιπόν, συγχαρητήρια Παναγιώτη με την Jackson, την Broderick ή κάτι τέτοιο. Το μοντέλο έτσι μου φαίνεται. Πολύ ωραία κιθάρα αυτή και όμορφη. Συγχαρητήρια, ο Παναγιώτης είναι παράδειγμα πως μίμησε για όλους μας, έτσι. Συγχαρητήρια. Πάμε στην επόμενη συμμετοχή, Πέμπτη. Συγχαρητήρια. Πάμε να δούμε ξανά και να κάνουμε κάποιες παρατηρήσεις. Καταρχάς εξωτερική εγγραφή, έτσι. Γράφει δηλαδή με το μικρόφωνο της κάμερας ή του κινητού τηλεφώνου. Αλλά όχι, είναι καλός. Έχει καταφέρει να έχει μια καλή ισορροπία, δηλαδή να ακούγεται η μουσική καθαρά και τον πάγεται καθαρά. Και επίσης δεν έχουμε αντανακλάσεις. Reverb δηλαδή. Εδώ προσοχή για το βιμπράτο. Το κάνει λίγο νευρικό, έτσι. Θα μπορούσε να το κάνει πιο γλυκό. Όχι ότι είναι λάστιχο που παίζει, έτσι προ Θεού. Απλά επειδή το backtrack είναι σε συγκεκριμένο tempo, είναι πιο αργό, θα μπορούσε να το κάνει πιο π.χ. Έτσι και όχι. Γιατί είναι μια μπαλάντα, θέλει κάτι λίγο πιο light, οπότε. Πάμε ξανά το βιμπράτο. Είναι αρκετά γρήγορο. Και εδώ, το ίδιο. Πολύ ωραία. Τρίχα. Πολύ ωραία. Και εδώ θέλει προσοχή πάντα όταν έχεις το ακόρντο και θες να παίξεις την τονική. Τα σηκώματα, επειδή όταν πάει να σηκώσεις την τονική, θα πάει στο 2. Από το λα δηλαδή πάει στο σι. Θέλει προσοχή να είναι σωστό το σήκωμα. Και επειδή το 2 είναι και λίγο πονηρή νότα, θέλει πολύ προσοχή. Πάλι το πράγμα. Εδώ τώρα, εδώ θέλει λίγο δουλειά. Δηλαδή αυτό που κάνει είναι πολύ φιλόδοξο και πολύ ωραίο το ανέβασμα. Πάμε να παίξει κάτι μάλλον με εξάιχα. Το πιο πιθανό. Απλά θέλει λίγο προσοχή στον συγχρονισμό των δύο χεριών και να ακουστεί και λίγο πιο καθαρό. Και λίγο προσοχή στην επιλογή των νοτών στο αριστερό χέρι. Έτσι. Εδώ μια φορά. Εδώ. Εδώ καταλάβεις δηλαδή παίζει. Δηλαδή να κάνει. Κάνει. Παίζει λίγο μια φύση 5, δεν πειράζει. Κατάλα πολύ φιλόδοξο και ωραίο. Αυτό είπα στο εξηγητικό, το συγχρονισμό σου. Πολύ ωραίο το σκομά. Και στο φινάλε, φιλόδοξη επιλογή. Μιλάμε ώρα πίσω και παίζει ρε, δηλαδή τελειώνει σε 4, 11, έτσι. Φιλόδοξη επιλογή, πολύ ωραία. Άμα ακούσετε και με ακουστικά, θα ακούσω ότι πίσω κάποια στιγμή στο τέλος γαυγίζει και ένα σκυλάκι, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Πολύ ωραία, αυτό μου αρέσει. Συγχαρητήρια, δεν φύζεις, βλέπετε ότι κάθε φορά είναι και καλύτερος. Έτσι, πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή στα προηγούμενα βίντεο έπαιξε, τώρα εδώ παίζει ακόμα καλύτερα, έτσι. Μόνο προσοχή λίγο εκεί το βιμπράτο να είναι λίγο πιο γλυκό και αυτά τα γρήγορα σημεία λίγο πιο συγχρονισμένα. Συγχαρητήρια και πάλι, μπράβο σου. Και είναι πολύ σημαντικό έτσι το ότι βγαίνει ο physicist και εκτίθεται και τίποτα άλλο. Μόνο χειροκρότημα. Πάμε στην τελευταία συμμετοχή. Χρήστος, πρώτη φορά να το βλέπω, νέα συμμετοχή. Ωπα.
Καταπληκτικό, συγχαρητήρια. Πάμε να δούμε μια φορά. Χρήστος λοιπόν και μια συμμετοχή. Καταρχάς, Fender Strat. Τι κάνει εδώ λοιπόν. Καταρχάς μπαίνει πολύ επιθετικά. Ξεκινάει με τονική. Τρέμολο picking. Δευτέρα C. Και μετά πάει στην πέμπτη. Και ξεκινάει την ανάπτυξη του θέματός του. Οριζόντια. Άλλη μια φορά αυτό, συγγνώμη. Τικό. Κοιτάξτε πόση άνεση το παίζει. Παίζει full εξάρχα, 120, που είναι καταπληκτική ταχύτητα. Κάτι τέτοιο. Κοιτάξτε πόσο άνετο το παίζει, πόσο χαλαρό το δεξί του χέρι και πόσο τέλεια συγχρονισμένα είναι και τα δύο χεράκια. Και κάνει και ένα ωραίο σούρσιμο. Πάρα πολύ δύσκολο αυτό που κάνει. Περατονική. Περατονική. Τι 5. Και το δεξί χέρι σκάβει έτσι. Κοιτάξτε το δεξί του χέρι πώς σκάβει, αφού ακούγεται και από την κάμερα. Η πένα που σκάβει τη χορδή. Unplugged. Ακούστε. Καταπληκτικό. Πίσω το κουτί ένα. Ωραία το σύγκομα. Περατονικό πάλι, κουτί 2, κουτί 3. 4 πήγε. 5. Κουτί 1. Αλλάζει μαγνήτη. Οπ, κλασικό μανιστινικό αυτό, πολύ ωραίο leak που το παίζει Wing V σε δύο χορδές και κάνει αυτό κασκέδι προς τα πίσω. Αυτό. Πάρα πολύ ωραία ξεχάτω, τέλεια είναι. Πάρα πολύ ωραία το ριζόντιο που κάνει. Ξανά. Και δεύτερο το ριζόντιο, καταπληκτικό. Άλλη μια φορά. Είναι πολύ άνετος. Πάρα πολύ ωραία. Τι να πω, μένω άφωνος. Το κάνει με τρομακτική άνεση. Βλέπω ότι την κάμερα την κρατάει κάποιος στο χέρι, γιατί βλέπω στο τέλος φαίνεται και ένα δάχτυλο. Και να πω και ένα αστείο, γιατί ο Χρήστος έχει ανοιχτό το παράθυρο. Γιατί, για να μην πάρει φωτιά από την ταχύτητα. Σε φρυλίδικο. Λοιπόν, καταπληκτικός Χρήστος, πέρα την πλάκα τώρα. Αυτό που κάνει καταπληκτικό, αυτό που παίζει οριζόντια την κλίμακα με τόση άνεση, τόση καθαρότητα. Βλέπετε ότι οι νότες του είναι πεντακάθαρες. Ασύλληπτο αυτό. Δεν ξέρω πόσα χρόνια σου έχει πάρει Χρήστο αυτό το πράγμα που κάνεις. Έτσι, γιατί αυτά δεν γίνονται σε μια μέρα, ούτε σε ένα χρόνο, νομίζω ούτε σε 10 χρόνια. Έτσι. Οι επιρροές σου φαίνονται, είναι ξεκάθαρες. Έτσι. Τι σ' αρέσει να παίζεις. Αυτό που κάνεις είναι καταπληκτικό. Πάρα πολύ καθαρό, πάρα πολύ ωραίο. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Και τέριαζε και πολύ ωραία με τη μουσική. Έτσι. Και τα βιβράτο ωραία ήταν. Και το πώς ανέπτυξε το θέμα σου ήταν πάρα πολύ ωραίο. Συγχαρητήρια και πάλι. Χρήστος λοιπόν, καινούργια συμμετοχή. Welcome Χρήστο. Αυτό λοιπόν ήταν και το σημερινό μας επεισόδιο. Εσύ παίζεις, Jam Reaction. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που λαμβάνετε μέρος και εκτίθεστε. Εσείς είστε ο λόγος που υπάρχει αυτή η σειρά. Αν δεν έχετε εσείς να παίξετε, εγώ δεν έχω τίποτα να δείξω. Έτσι. Ο σκοπός αυτό το βίντεο δεν είναι έτσι, να ξεφτυλίσουμε κανέναν, ούτε να βγάλουμε κανένα σέντρα. Το αντίθετο είναι να παρουσιάσουμε τη δουλειά σας. Να δείξει ο καθένας τις ικανότητές του, να δει ο ένας τον άλλον, να μάθουμε όλοι από όλους. Να πω τώρα, έμαθα από τον Χρήστο, έμαθα από τον Γιώργο, έμαθα από τον Περί, έμαθα από όλους. Έτσι, έτσι κι εσείς, βλέποντας αυτά τα ωραία πράγματα, αυτά τα ωραία παίξηματα. Και έτσι, γίνεται κάτι ωραίο, κάτι όμορφο, κάτι δημιουργικό, γιατί όλοι εσείς που αποφασίσατε να εκτεθείτε, σε εισαγωγικά εκτεθείτε δημόσια, προετοιμαστήκατε, κάτσατε, προετοιμάσατε αυτό που θα παίξετε. Το κάνατε 1, 2, 10, 20 πρόβες ανάλογα όπως θέλει ο καθένας και έκανε το καλύτερο που μπορεί. Έτσι, και αυτό είναι ο σκοπός, να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Έτσι. Και όλοι περνάμε ωραία, ο ένας μαθαίνει από τον άλλον. Συγχαρητήρια και στους 6. Έτσι. Και όσο εσείς θα ανεβάζετε και θα συμμετέχετε, τόσο εγώ θα ανεβάζω αυτά τα βίντεο να δίνω το παίξιμό σας και να περνάμε ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Να περνάτε καλά. Θα τα πούμε στο επόμενο.